Κύριε πιλότε, προς τα που πάμε? Στην κορυφή ρε. Εντάξει. Δώσε την προσοχή σου όταν φκάπα ομιλεί. 2 λεπτά σε μένα μιλήσω, δεν θα γίνει συμπλοκή. Ακού πιο καλά για να πάρεις το παράδειγμα. Αυτός είναι ο βρίσκος που θα σου δώσει ένα μάθημα. Όσο μιλώ ο πιλότος στα φκάπα. Χωρίς τις ζώνες. Εκεί σε 5 λεπτά ξεκινάει η πτήση προς την κορυφή. Πάμε. Είναι πανεύκολο να κάνεις τους βλάκες να πονάνε. Το κάνω 2 χρόνια και συνεχίζουν να μιλάνε. Καμιά ελπίδα φέτος, δεν με νοιάζει το αν μιλάνε. Ένα τετράστιχο να φτύσω και σταματάνε να μιλάνε. Δεν μπορούν να έχουν θέμα, όλο με μένα ασχολούνται. Δεν τους βλέπω πουθενά, μάλλον δεν είναι πουθενά. 16 χρονών και το έχω πάρει σοβαρά. Και αφού η γενιά μας είναι άγρια, δεν παρατάω τα όνειρά μου. Όλοι πολλοί μιλάνε μέχρι να δουν την κακή μεριά μου. 2-25, φέτος είναι η χρονιά μου. Το άλμπουμ λέει μέσα πως έχω αλλάξει τη μεριά μου. Και αφού λένε πως δεν πέτυχα, κάνουν λάθος ρε παιδιά μου. Κάποιοι άνθρωποι είναι ψεύτικοι, αλλά λέγαν όμως πριν. Λέγαν πως μ' ακολουθούνε και δεν τους νοιάζει το χαρτί. Μα δεν νοιάστηκαν ποτέ τους, για μένα ήταν ψέμα. Τώρα που δεν τους βλέπω, όλο κλαίνε έχουν θέμα. Τους έγραψα απλά και όλο τους το ψέμα.